Στο σημερινό βίντεο έχω πει ότι ανά μία μέρα θα προσπαθώ να ανεβάζω ένα DLS βίντεο. Οπότε τώρα βρήκα την ευκαιρία να το κατεβάσω, εφόσον αν βλέπετε αυτό το βίντεο πηγαίνετε δείτε τα άλλα μου δύο βίντεο που είναι Minecraft Hardcore. Και στο δεύτερο, παιδιά, δυστυχώς πέθαναν οι φίλοι μου και δεν μπορούν να ξαναμπούν να παίξουν. Μόνο να με κοιτάνε μπορούν, που αυτό κάνανε και μου βοήθησαν να βρω ένα structure. Ένα structure. Τώρα, λοιπόν, το challenge για σήμερα είναι: έχω 5 ευκαιρίες, 5 shoots. Θα μπορώ να σου 5 φορές. Και θα πρέπει να βάλω σε ένα τερματοφύλακα που είναι 81 άρης. Έχω 5 ευκαιρίες να βάλω πρώτα ένα απλό γκολ. Ναι. Έχω 5 ευκαιρίες για να βάλω ένα απλό γκολ. Μετά θα είναι ένα απλό γκολ έξω από την περιοχή. Μετά θα είναι long shot. Καταλάβατε. Έτσι πάει. Για να κάτι που θα χάνω, θα. Καταλάβατε. 100 coins. Πρώτο γκολ complete στο πρώτο shoot. Ωραία. Πρώτο challenge complete. Το καταφέρω. Ναι. Επόμενο challenge είναι, ακούστε. Είναι να βάλουμε ένα απλό γκολ έξω από την περιοχή. Έχουμε 5 προσπάθειες. Πάμε. Καλά, αυτό και δεν το δοκιμάσουμε τον Λεβαντόφσκι. Ουσία, παιδιά, κολλάει. Έξω από την περιοχή ήταν. Έξω από την περιοχή, δεν πρέπει να το replay. Ναι, guys, έξω από την περιοχή ήταν. Οπότε δεν χάνουμε άλλα 200 coins. Πάλι καλά. Επόμενο challenge είναι να βάλουμε ένα power shot. Έξω από την περιοχή. Καταλάβατε. Power shot. 70 plus. Εγώ 5 ευκαιρίες. Αλλιώς 100 coins. Όχι, αυτό δεν ήταν σίγουρα power shot. Όχι. Χάσαμε 2 προσπάθειες ήδη. Guys, τι να σας πω, δηλαδή ότι θέλω να πάρω μπαλά με Λεβαντόφσκι. Έχω χάσει 2 προσπάθειες. Πρέπει πause. Όχι! Τρίτη προσπάθεια διακαμένη, φοβάμαι για τα 100 coins. Πάμε να φτιάχνουμε χρόνο. Εντάξει, στο κάνω. Παιδιά, το είχατε! Τέταρτη προσπάθεια, χαμένη. Τι να γιουστάνε. Πέμπτη προσπάθεια, χαμένη. Οπότε 100 coins forfeit. Επόμενο challenge είναι μέσα σε 5 προσπάθειες να βάλω ένα long shot. Long shot δηλαδή να είναι πιο. Long shot δηλαδή να είναι από εδώ. Να πείτε ότι πας long shot, αυτό δεν μετράει. Guys, δεν μετράει αυτό. Έχω χάσει συνολικά 2 προσπάθειες. Δεν μετράει, με εμπόδισε. Πρέπει να κομπήσεις 2. Στία, έτσι το μετράω. Και. Πιάστε. Πιο χαλαρά Λεβαντόφσκι! Άχρηστε! Δεύτερη λεπτά χαμένη. Τρίτη προσπάθεια fail. Εντάξει, δεν πειράζει. Εντάξει, το μετράβατε. 4 προσπάθειες fail. Επειδή το ξέρω ότι δεν θα το καταφέρω σίγουρα. Παιδιά, όπως είπα, το κάνω το discard. Επειδή θα αρχίσω να κλαίω πραγματικά επειδή μου πέταξε μέση. Κλείνω γιατί πραγματικά θα κλάψω επειδή θα το κάνω.